Το φεγγάρι κάνει βόλτα μαζί μας. Είναι αφιερωμένο στον άγγελό μου, που με πήρε από το χέρι και μου γνώρισε τον κόσμο του. «Έλα, έλα μαμά, πάμε, πάμε έξω, πάμε στην αυλή. Έχει τόσο όμορφη νύχτα. Είναι σαν, σαν μαγική. Πάμε, μαμά!» Ο άγγελος έπιασε το χέρι της μαμάς του και βγήκα στην αυλή. Πράγματι, η βραδιά ήταν υπέροχη. Φυσούσε ένα αεράκι από το νοτιά και χάιδευε τα μαλλιά τους. Ήταν σαν να η άνοιξη σε μια νύχτα του Νοέμβρη. Ο άγγελος κρατούσε σφιχτά το χέρι της μαμάς του και περπατούσαν στη σκοτεινή αυλή. Όταν φτάνει ο καιρός για να δώσει ο Νοέμβριος τη θέση του στο Δεκέμβρη, ο ήλιος χάνεται νωρί πίσω από τους λόφους. Έτσι, το σκοτάδι απλώνεται γοργά σε αυτή τη γειτονιά της γης. Και εκεί που νομίζανε πως δεν μπορούν να διακρίνουν τίποτα. «Μαμά, κοίτα το φεγγάρι», είπε ο άγγελος και της έδειξε τη γεμάτη σελήνη που ξεπρόβαλε από την Ανατολή. «Κοίτα, μαμά, κάνει βόλτα μαζί μας». «Ναι, αγόρι μου, το βλέπω». Όταν ο ήλιος ταξιδεύει για άλλες χώρες, έρχεται στον ουρανό το φεγγαράκι για να κρατά συντροφιά στους ανθρώπους και τα ζώα της γης, του είπε η μαμά του και συνέχισε. Χιλιάδες χρόνια τώρα το φεγγαράκι μας συντροφεύει, πάντα εκεί, γύρω από τη γη μας. Απλώνει τα χέρια του και την αγκαλιάζει και αρχίζουν ένα τρελό χορό, ώσ' να έρθει και πάλι ο ήλιος. «Ατέλειωτους χορούς έχουν κάνει οι δυο τους και θα συνεχίσουν να κάνουν για πάντα», του είπε η μαμά του και τον κράτησε στην αγκαλιά της. «Για πάντα! Και πόσο είναι το πάντα, μαμά! Πόσο κρατάει!» ρώτησε ο άγγελος. «Το πάντα κρατάει όσο η αγάπη μου για σένα. Όσο ο ήλιος θα σταματάει τον χορό της γης και της σελήνης, τόσο θα μένει και η αγάπη μου για σένα. Τόσο διαρκεί και το πάντα». «Μαμά, μου άρεσε πολύ αυτή η βόλτα. Πάμε όμως τώρα μέσα», είπε ο άγγελος και προσπάθησε να κρυφτεί πίσω από τη μαμά του, μιας και ο αέρας είχε δυναμώσει. «Ναι, αγόρι μου, πάμε», Νομίζω πως η άνοιξη τόσκασε από την αυλή μας και γύρισε πάλι στο σπίτι της», του είπε η μαμά του και τον κράτησε σφιχτά στην αγκαλιά της.